Φίλες και φίλοι του καναλιού της Αστρομαγείας, χαίρετε. Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο όπου θα κάνουμε ένα γενικό άνοιγμα καρτών ταρό, να δούμε τι ροή ενέργειας έχουμε αυτή τη στιγμή. Είναι η στιγμή που έχετε επιλέξει να παρακολουθήσετε το βίντεο και είμαστε όλοι κάτω από την ενέργεια της ηλιακής έκλειψης που θα συμβεί αύριο Τρίτη. Η ενέργεια της έκλειψης δεν κρατάει όπως οι πανσέλινοι ή οι νέες σελήνες για 15 μέρες, κρατάει μήνες και πριν και μετά και δίνει πολύ σημαντικά γεγονότα στην ζωή μας. Αυτοί που θα επηρεαστούν είναι όσοι έχουν πλανήτες στις 28, 29 και στη μηδενική μοίρα. Θα εξαφανιστούν, θα εκλείψουν πράγματα από την ζωή τους, θα τελειώνουν με διάφορες καταστάσεις που ίσως ήταν ψεύτικες, που υπήρχε κάποιος που τους κορόιδευε με εξαπατήσεις αλλά και με αυταπάτες. Δυστυχώς, και μην τρομάζετε που λέω τη λέξη δυστυχώς, αυτή η ηλιακή έκλειψη τετραγωνίζει τον ουρανό, το οποίο σημαίνει ότι οι αποκαλύψεις, οι εκλείψεις, οι απώλειες που θα συμβούν στην ζωή μας θα έρθουν τελείως ξαφνικά, τελείως αποκαλυπτικά και θα πρέπει να έχουμε, ας πούμε, λίγο το νου μας, να είμαστε σε μια ετοιμότητα. Καλά, δεν χρειάζεται να είμαστε και συνέχεια στην μπρίζα, αυτά είναι ενημερωτικά. Έχω πει πολλές φορές ότι η αστρολογία είναι σαν ένα δελτίο καιρού που την παρακολουθούμε για να ξέρουμε και σε τι ατμόσφαιρα θα υπάρχει τριγύρω μας. Αύριο λοιπόν, Τρίτη στις 17 θα γίνει αυτή η έκλειψη, αλλά όπως είπα επηρεάζει καιρό πριν και μετά τις καταστάσεις στη ζωή μας. Και ξαφνικά θα γίνουν ανατροπές, θα γίνουν επαναστάσεις, θα σηκωθούν αντιδράσεις σε διάφορα πράγματα ανάλογα με το που έχει αυτήν την έκλειψη ο καθένας μας, σε ποιο σημείο του χάρτη μας. Και με βάση αυτή λοιπόν την ενέργεια πάμε να δούμε και το σημερινό μας άνοιγμα, το οποίο δείχνει ότι κάποιος θέλει να διώξει από πάνω του καταστάσεις που τον βαραίνουν, τον φορτίζουν, του δημιουργούν πονοκέφαλο. Λογικό είναι. Ποιος θέλει να έχει πάνω από το κεφάλι του λίστες, καθήκοντα, υποχρεώσεις, όλα αυτά τα πράγματα. Όλοι θέλουμε να ζούμε λίγο πιο ξένιαστα και μάλλον το άτομο εδώ του ανοίγματός μας θέλει και να τα πει, να τα χώσει. Θέλει να γίνει ένα ξεκαθάρισμα, έτσι, να τελειώνουν ιστορίες που συνέχεια μπλέκουν μες στα πόδια του. Ιστορίες καθημερινές, ιστορίες κουραστικές, ιστορίες ταλαιπωρίας και μπορεί να θέλει και να βρέσει, να ξεθυμάνει.
να ξεθυμάνει, αυτό είναι. Να ξεθυμάνει και να πει τα πράγματα με το όνομά τους για να πάρει τέλος και όλη αυτή η ταλαιπωρία που υφίσταται. Ειδικά αν είναι ένα άτομο το οποίο έχει περάσει μια τρομερή αλλαγή στη ζωή του. Τρομερή αλλαγή η οποία το έβλαψε και σαν ψυχοσύνθεση, αν το τάραξε στην ψυχούλα του και αν έγινε και αιτία να χάσει και όλη του την εξωτερική έτσι εικόνα. Υπάρχουν αλλαγές στη ζωή μας που δεν ξέρουμε τι φέρνουν. Εδώ όμως φαίνεται ότι αυτό εδώ το άτομο το χάλασε αυτή η αλλαγή στη ζωή του και εσωτερικά και εξωτερικά. Εσωτερικά θα θεώρησε ότι δεν είναι τελικά με ρόδα και λουλούδια σπαρμένος ο δρόμος της ζωής και ότι υπάρχουν αναταραχές, αλλαγές, ανατροπές που έρχονται ξαφνικά στη ζωή μας και πραγματικά δεν ξέρουμε πού βρισκόμαστε και πού πατάμε. Αλλά εκτός από όλο αυτό το συναισθηματικό έτσι στραπάτσο που έχει υποστεί εδώ το άτομό μας, φαίνεται ότι όλη αυτή η ιστορία που πέρασε το τράβηξε και το ταλαιπώρησε και σε άποψη πώς φαίνεται στους άλλους. Μπορεί να αλλίωσε την εικόνα του στους άλλους, ενώ δηλαδή μπορεί να ήταν ένα πολύ ωραίο άτομο, γοητευτικό άτομο, ακόμα και εκθαμβωτικό, ήταν εκθαμβωτικό στο πώς συμπεριφερότανε. Κάπως έχει γίνει ένα στραπάτσο, μια ανατροπή και έχουν χαλάσει όλα μέσα του. Και τα μέσα του και τα έξω του. Και αυτό το άτομο τώρα έχει κουραστεί, έχει βαρεθεί από όλα αυτά. Και όχι μόνο αυτό, δεν μπορεί ακόμα και να συνέλθει από το... Ήτανε τόσο πολύ του φαίνεσθε. Και τώρα μετά από όλη αυτή την αναταραχή, την ανατροπή που ήρθε στη ζωή του, δεν μπορεί να καταφέρει να φέρει σε μια έτσι ισορροπία τα μέσα του. Δεν προσπαθεί. Αλλά όσο και αν προσπαθεί, αν δεν πιάσει ας πούμε την αλήθεια να τη βάλει στη θέση της, δεν πρόκειται να κάνει έτσι και πολλά πράγματα. Με υπεκφυγές, με λογάκια, μα μου σου του από εδώ, από εκεί, δεν μπορείς να ηρεμήσεις το μέσα σου. Πρέπει να κοιτάξεις τις σταθερές σου. Πού πατάς, πού βρίσκεσαι, γιατί βρίσκεσαι εκεί που βρίσκεσαι, τους πρακτικούς λόγους, τους γήινους λόγους, τους λόγους που σε οδήγησαν εκεί που σε οδήγησαν, με πρακτικότητα όμως, με γήινη έτσι ενέργεια. Ίσως να σκέφτεται το άτομό μας εδώ ότι δεν μπορεί να κάνει και κάποιο, πώς να το πω, ένα καινούριο ξεκίνημα, να σταθεροποιήσει μία βάση επάνω στην οποία να κτίσει πράγματα. Μπορεί να θέλει να κτίσει μία καινούρια δουλειά.
να δημιουργήσει μια καινούρια επιχείρηση, να ξαναφτιάξει τη ζωή του. Ακόμα και να ξαναφτιάξει τη ζωή του, εδώ μπορεί να του φαίνεται βουνό. Δεν το εκφράζει όλο αυτό. Δεν το εκφράζει. Μιλάμε για ένα άτομο το οποίο είναι απογοητευμένο και εσωτερικά και εξωτερικά από αυτά που του έχουν συμβεί, και ενώ βράζει μέσα του και ενώ δεν μπορεί να κατασταλάξει έτσι η εσωτερική του διάθεση, δεν μπορεί να κάνει καινούρια ξεκινήματα. Δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να εξωτερικεύσει, ενώ του έρχονται στο στόμα λέξεις πολύ κοφτερές, δεν μπορεί να εξωτερικεύσει αυτό που θέλει, αυτό που μπορεί να το ανακουφίσει. Είναι ένα άτομο το οποίο εδώ ζητά ανακούφιση. Ζητά ανακούφιση, αλλά όπως είπα και πριν, με μισόλογα δεν γίνεται. Ή το παίρνεις απόφαση να μιλήσεις και να πεις τα πράγματα όπως είναι, για να τα βάλεις και σε μια κατάσταση όπως είναι, αλλιώς εδώ βλέπω να παραμένει στην ίδια έτσι στάσιμη κατάσταση, με όλα αυτά τα προβλήματα, τις έννοιες, τα καθήκοντα, τα πρέπει που έχει βάλει επάνω στο κεφάλι του. Δεν τα θέλει. Ποιος τα θέλει, θα μου πείτε. Αλλά δεν έχει βρει τον τρόπο ακόμα να σταθεί στα πόδια του και να προχωρήσει ουσιαστικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και παρακολουθήσατε την ερμηνεία μου και σε αυτό το γενικό άνοιγμα. Να σας ευχηθώ να έχετε μια καλή και δημιουργική συνέχεια.